προσθέσουμε το φερμουάρ σε αυτό που έχουμε πλέξει. Θα χρειαστούμε κλωστή στο ίδιο χρώμα, βελόνα, θα κάνουμε λίγο zoom. Αυτό εδώ το φερμουάρ θα πάρουμε το κάτω σημείο, το πίσω σημείο και θα το προσθέσουμε εδώ σε αυτή τη γωνία που κάνει το πλεκτό, γωνία καμπύλη, στην άκρια. Βάζουμε μια καρφίτσα, παίρνουμε το φερμουάρ, το τοποθετούμε προς τα κάτω, αυτές οι δύο ουρίτσες, προς τα κάτω και στη μέση εκεί που είναι η καρφίτσα. Βάζουμε άλλη μία εκεί για να σταθεροποιηθεί και άλλη μία απ' την άλλη. Έτσι, όπως βλέπετε εδώ. Παίρνω τη βελόνα και θα ξεκινήσω να το ράψω. Ανοίγω λίγο εκεί πέρα την κλωστή που είναι ο κόμπος και θα περάσω από μέσα την κλωστή για να σταθεροποιηθεί καλύτερα ο κόμπος. Ανάλογα με τις ικανότητες της κάθε μίας, ξεκινάμε να πλέκουμε. Δεν είμαστε επαγγελματίες, αλλά πράγματα μικρά για το σπίτι μπορούμε εύκολα να τα κάνουμε. Ούτως ή άλλως, αυτό θα επενδυθεί μετά με το ύφασμα και δεν θα φαίνεται. Πάμε και απέναντι. Βγάζω την καρφίτσα να μην με ενοχλεί. Και το ράβω. Προσέχω να παίρνω και το πλεκτό από μέσα. Λίγο από το πλεκτό, λίγο από το φερμουάρ. Μπορούμε και κατά αυτόν τον τρόπο το στερεώνω εδώ στη γωνία, να είναι εκεί στην άκρη που είπαμε, στην καμπύλη. Θα αρχίσω τώρα να ράβω τα πλαϊνά του φερμουάρ. Θα βάλω μερικές καρφίτσες. Όχι κοντά στο φερμουάρ, λίγο παρακάτω. Για να μην μαγκώνει όταν το ανοίγουμε και το κλείνουμε. Να βάλω άλλη μια εδώ. Παίρνω τη βελόνα μου
Προσπαθώ να το ισιώσω κάπως μέχρι να είμαι ικανοποιημένη. Θα περάσω τη βελόνα και μέσα από το πλεκτό. Θα πάω από την απέναντι πλευρά για να με βολεύει να το κρατάω καθώς θα το ράβω. Τη βελόνα το περνάω κάτω από το φερμουάρ και πάνω από το πλεκτό. Είναι σαν ένα γαζί με το χέρι. Θα μπορούσαμε να το περάσουμε και στη μηχανή, αλλά σας δείχνω ένα απλούστερο τρόπο. Συνεχίστε και εσείς να το ράβετε. Ωραία. Να βάλουμε τώρα και αυτό εδώ. Δεν θα φαίνεται, διότι θα προσθέσουμε αργότερα το ύφασμα. Θα βάλουμε τώρα και τις άλλες άκρες εδώ μπροστά. Θα τις προσθέσουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που κάναμε και τις πίσω. Θα βάλω πάλι 2 καρφίτσες για να το κρατήσω προς τα κάτω. Εδώ. Εκεί που στρουφίζει λίγο θα το ράψουμε και δεν θα μας εμποδίζει. Θα το διπλώσουμε έτσι και θα το ράψουμε. Θα πρέπει να το γυρίσω προς τα κάτω. Θα του βάλω την καρφίτσα για να μείνει στο σημείο που το θέλω. Και θα κάνω το ίδιο και με το άλλο κομμάτι. Εντάξει, θέλει λίγο, ειδικά είναι το πρώτο μας. Βέβαια, εμένα δεν είναι το πρώτο, αλλά πάντα θέλει την υπομονή του.
εκεί. Όπως ράψαμε λοιπόν αυτό, θα ράψουμε και αυτό. Τώρα που τελείωσαμε το φερμουάρ, θα περάσουμε να προσθέσουμε και το ύφασμα. Το ανοίγω, εδώ θα το προσθέσω, παίρνω το ύφασμά μου και θα κόψω όσο χρειάζομαι. Θα το τραβήξω λίγο να αφήσω περιθώριο και από τη μια και από την άλλη. Δεν κόβει, με το χέρι θα το κόψω με το ψαλίδι. Τώρα που το έκοψα, το διπλώνω, αλλά επειδή θέλω η καλή μεριά να φαίνεται από μέσα, θα το γυρίσω από την ανάποδη. Έτσι. Θα μετρήσω με καρφίτσα μέχρι που θέλω να το ράψω, πόσο περιθώριο να αφήσω. Εγώ άφησα βέβαια πολύ εκεί, αλλά δεν πειράζει, θα το κόψω. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη. Θα αφήσω λίγο περιθώριο, μετά θα το κόψω. Εγώ θα το γαζώσω στη μηχανή. Όποιος δεν έχει μηχανή μπορεί να το κάνει και στο χέρι. Το γάζωσα, έκοψα τα περιθώρια και τώρα αυτό εδώ θα το γυρίσω όσο περισσεύει, θα το γυρίσω κατά αυτόν τον τρόπο. Θα περάσω μερικές καρφίτσες. Ωραία. Και τώρα θα το περάσω μέσα. Θα βάλω πάλι μερικές καρφίτσες, να το σταθεροποιήσω. Εκεί που είναι το γαζί, εκεί θα πάει στην άκρη του φερμουάρ και από τη μια και από την άλλη. Βάζουμε μερικές καρφίτσες για να μπορούμε εύκολα να το ράψουμε. Το τοποθετώ πάλι λίγο παρακάτω από το φερμουάρ για να μην ενοχλεί όπως θα ανοιγοκλίνω. Και θα ράψουμε όπως ξέρουμε. Λίγο από το φερμουάρ παίρνουμε και λίγο από το ύφασμα. Εδώ τώρα θα καλυφθεί
οι βελονιές αυτές και συνεχίζω με μικρές βελονιές να ράβουμε λίγο από το φερμουάρ, λίγο από το ύφασμα. Εδώ τώρα στην άκρη θα προσέξουμε να ράψουμε κάτω από το φερμουάρ. Το διπλώνω λίγο να έρθει να ισιώσει και θα συνεχίσω να ράβω για να κάνω τη γωνία. Τελείωσα λοιπόν το ράψιμο, περνάω την κλωστή αφού την έχω κάνει κόμπο στην αρχή, κόβω και το ράψιμό μου τελείωσε. Κλείνω το φερμουάρ να το δοκιμάσω και αυτό το αποτέλεσμα έχουμε. Με λίγο σίδερο αυτό ισιώνει. Έτσι είναι από μέσα. Μπορώ να αποθηκεύσω κουβάρια που έχω από μαλλί ή κάποιο έργο που το έχω μισοτελειωμένο. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας προς το παρόν.